ο Άγιος του Πόντου Γεώργιος Κασλίδης. Ο μεγάλος ασκητής των δακρύων, της προσφυγιάς και της ελπίδας. Μία ταπεινή αναφορά του Ράδιο Ελπίδα στη θεάρεστη ζωή και τις διδαχές του Οσίου Γεωργίου του Κασλίδη. Επιμέλεια και παρουσίαση Σύρμου Διάβρου. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Μαζί και πάλι για να συνεχίσουμε την εκπομπή μας για τον Όσιο Γέροντα Γεώργιο Κασλίδη. Στην προηγούμενη εκπομπή ακούσαμε κάποιες διηγήσεις πνευματικότου τέκνου του Οσίου Γέροντα σχετικές με το θάνατό του που ο ίδιος προορατικά είχε μιλήσει σε κάποια πνευματικά του παιδιά. Και συνεχίζουμε με τη διήγηση κάποιας γυναίκας από τη Σύψα, η οποία μας λέει ότι ήταν αρκετά στενοχωρημένη που έβλεπε τον Όσιο Γέροντα ασθενή και να μην έχει άλλη ζωή. Μία ημέρα συγκινημένος ο Όσιος πατήρ της είπε «Δεν θα φορέσεις μαύρα, θα βάλεις μία άσπρη μαντήλα στο κεφάλι σου, θα κάνετε φαγητά και θα είσαι δίπλα μου όταν θα με βάζετε στο μνήμα μετά από 3 ημέρες. Αν αυτά τα 2 κυπαρίσια λυγίσουν επάνω μου, έφυγα από τη ζωή. Αν δεν λυγίσουν, είμαι ακόμα ζωντανός». Όπως τον ακούμπησαν στο χώμα, πράγματι, τα 2 κυπαρίσια ήλθαν και λύγησαν επάνω του. Όλοι έκλαιγαν τον απορφωνισμό τους. Άλλη αγαπητή πνευματικοκόρη του και βαφτισιμιά του αναφέρει πως ήλθε να τον δει γιατί ήταν πολύ άρρωστος. Δεν γνώριζε ότι θα φύγει έκτακτα για την Καβάλα και δεν θα τον ξαναδεί και Όσιος με ηρεμία, απλότητα και γλυκύτητα της έδινε τις τελευταίες του συμβουλές. Να προσέχεις εκεί που θα πας, πώς θα μιλάς, πώς θα φέρεσαι. Σε όλα να είσαι τυπική και ευγενική. Δυστυχώς, όταν απουσίαζε, ο Όσιος αναπαύθηκε και λυπήθηκε που δεν ήταν εκεί. Ο πατέρας της είπε πως οι πολυέλεοι τη βραδιά που αναπαύθηκε ο Όσιος και τον είχαν στο εκκλησάκι του, για ώρα κουνιόταν δυνατά και θαυμαστά από μόνοι τους. Η ευχή του Οσίου πιστεύει ακράδαντα ότι τη συνοδεύει στη ζωή της πλούσια πάντοτε. Με τη βοήθειά του παντρεύτηκε και με χαρά βάπτισε το παιδί της, δίνοντάς το όνομα του Οσίου Γεωργίου. Όταν ο Όσιος αρρώστησε προς θάνατο, φώναξε όλο το χωριό της Σύψας και έκανε θεία λειτουργία. Ήταν πολύ άρρωστος και τον βαστούσαν να μετακινηθεί. Όταν τελείωσε, είπε από την ωραία πύλη πονεμένα από εδώ και πέρα ο παππούλης άλλο δεν είναι». Μετά λίγες ημέρες ήρθε πάρα πολύς κόσμος στην κηδεία του. Όταν ήταν στα τελευταία του αρκετά ασθενής, ήθελε αν ήταν δυνατόν να τους δει όλους, να τους ευλογήσει και να τους χαιρετήσει. Τους ζητούσε με τα ονόματά τους. Πήγε και μία νέα. Ασπάστηκε το χέρι του και του είπε με πόνο και λύπη «Τι κάνεις, παππούλη?» Ο Όσιος την κράτησε κοντά του και την έβαλε να καθίσει δίπλα στα πόδια του, στο κρεβάτι του, όπως παλιά. Οι άλλες γυναίκες την παρατήρησαν. Ο Όσιος όμως την κράτησε στη θέση της. Μετά από λίγο σηκώθηκε, το ασπάστηκε το χέρι με δάκρυα και έφυγε, καταλαβαίνοντας ότι μίκρινε αρκετά η ζωή του. Όταν εκοιμήθη ο Όσιος με εκείνη την φοβερή κοσμοσυρωή, δεν αισθάνθηκε τόσο την απουσία του. Μετά από λίγες ημέρες, όταν άδειασε ο τόπος από κόσμο, ερήμωσε το μοναστήρι. Πήγαινε στον τάφο του και με δάκρυα του έλεγε «Παππούλη, πού είσαι παππούλη?» Τότε πράγματι της έλειπε πολύ. Όταν τον παρακάλεσαν να τον μεταφέρουν στην Αθήνα προς θεραπεία, αρνήθηκε επίμονα. «Εγώ εδώ πρέπει να πεθάνω», είπε. Δεν ήθελε το τέλος του να τον βρει μακριά από το αγαπητό του μοναστήρι. 40 ημέρες πριν κοιμηθεί ο Όσιος, προείδε το τέλος του και είπε ξανά στα πνευματικά του τέκνα. «Εγώ 40 ημέρες θα ζήσω και θα αναχωρήσω από αυτή τη ζωή». Όταν τελείωσε το πρώτο 10ήμερο
με ένα κρυφό πόθο έλεγε «Άλλες 30 ημέρες έχω ακόμη». Σε αυτές τις τελευταίες ημέρες του έβλεπε τον κόσμο από το παράθυρό του. Έλεγε να καθίσουν στις ψάθες, να στρώσουν τραπεζομάντιλα και να φάνε όλοι μαζί. Χαιρόταν να τους βλέπει όλους συγκεντρωμένους. Έβλεπε τα γύρω βουνά και έλεγε «Ευλογημένα βουνά, μόνα σας θα μείνετε». Ως να τα αποχαιρετούσε συγκινημένος. Σε ένα αγαπητό του πνευματικό τέκνο έλεγε «Γιαβρούμ, εγώ άσπρα μαύρα πέρασα τη ζωή. Εσύ να δούμε τι θα κάνεις. Πώς θα τα περάσετε». Έλεγε επίσης «Όταν πεθάνω, οι γυναίκες να μην πενθήσουν. Άσπρα τσεμπέρια να βάλουν και να μην αγγίξει κανένας πάνω μου. Τρεις επίσκοποι να με κυδεύσουν και χωρίς φέρετρο να με βάλουν στο μνήμα. Επίσης, να μου βάλουν τον μανδύα μου και τα βιβλία μου τη Γεωργιανά. Όταν πεθάνω και θα με ενταφιάζουν, θα ενωθούν τα κυπαρίσια και θα βεβαιώσουν αυτά τον θάνατό μου». Αυτό το είπε γιατί παλιότερα από τις κακουχίες είχε πλησιάσει στο θάνατο και είχε χάσει τις αισθήσεις του και όλοι τότε νόμιζαν ότι πέθανε. 15 ημέρες πριν την κοίμηση του Οσίου πήγε μία πιστή στο μοναστήρι. Της είπε ο Όσιος «Γιαβρούμ, παιδί μου, ελπίδα, θα με βάλουν στη φυλακή και δεν θα έλθεις να με δεις». «Όχι γέροντα, θα έλθω», του είπε. «Και όμως δεν θα έλθεις, δεν θα έλθεις», της είπε ο Όσιος. Πράγματι, όταν εκοιμήθηκε τάφη, αυτό εννοούσε φυλακή, δεν μπόρεσε να πάει γιατί ξαφνικά ασθένησε και εγχειρίστηκε. Μία εβδομάδα πριν την κοίμησή του, τον επισκέφθηκε ένα άλλο πνευματικό του τέκνο. Ο Όσιος του είπε «Καλά και ήρθες, γιατί πολλοί θα στενοχωριώσουν αν δεν με έβλεπες. Εγώ φεύγω, χρειάζομαι εκεί, εσείς όλα θα τα δείτε. Εσύ θα μου κόψεις τα ρούχα κομμάτια». Πράγματι, μετά την ταφή του, μπήκε στο κελί του για να το τακτοποιήσει. Τότε άρχισε ο κόσμος να έρχεται και να ζητά κάτι ως αναμνηστικό και ευλογία από τον Όσιο Γέροντα. Έκοβε τεμάχια τα ρούχα του και τα μοίραζε, για να τα πάρουν ως μία μικρή ευλογία. Πριν κοιμηθεί ο Όσιος την τελευταία επίγεια εβδομάδα του, κάλεσε μία οικογένεια αγαπητή του να μείνει πλησίον του. Στο κελί του είχε ένα μεγάλο σεντούκι με ωραία υφαντά, τραπεζομάντιλα, σεντόνια και κουβέρτες. Μια ημέρα κρατούσε ένα μαντίλι γεμάτο αρκετά χαρτονομίσματα των 100 δραχμών. Είπε στη σύζυγο «Όχι, αυτά δεν είναι για σένα. Εσείς θα πλουτίσετε με άλλα πλούτη και άλλες ευλογίες». Τα μοίρασε όλα στους αναγκεμένους. Το πρώτο βράδυ που ήταν εκεί, ο σύζυγος είδε γύρω στα μεσάνυχτα να ανοίγει με θόρυβο μόνο του το παράθυρο. Δεν είδε ποιοι εισήλθαν. Μόνο είδε τον Όσιο να λάμπει και τότε τον έστειλε στο εκκλησάκι να ανάψει το καντήλι και να θυμιάσει. Όταν επέστρεψε και πήγε να καθίσει στα πόδια του Οσίου, δεν έβλεπε τίποτα, μόνο άκουγε μία συνομιλία, όχι ανθρώπινη, αλλά ουράνια. Άκουγε όπως κελαϊδούν τα χελιδόνια, τέτοια τιτιβίσματα. Αυτό κράτησε περίπου μισή ώρα. Μετά το παράθυρο έκλεισε πάλι δυνατά και όλα ησύχασαν. Την άλλη μέρα το πρωί έβγαλε ένα μπόγο που είχε όλα τα ρούχα της ταφής του. Ένα-ένα τα έδειχνε στο σύζυγο και το εξηγούσε το κάθε τι. Ενώ δεν ήταν ιδιαίτερα άρρωστος, μιλούσε για θάνατο. Έλεγε «Θα πεθάνω. Να έρθουν τρεις επίσκοποι. Κρατήστε με 3 μερόνυχτα και θα σας δείξω πολλά σημεία. 3 φορές να με γυρίσετε γύρω από το εκκλησάκι μου πριν την ταφή και χωρίς φέρετρο να με βάλετε στον τάφο». Ήταν οι τελευταίες επιθυμίες του. Συνέχισε. «Εγώ ζήτησα το θάνατό μου γιατί κουράστηκα να βλέπω τις αμαρτίες. Για μένα είναι χαρά και αγαλίαση εκεί που θα πάω. Αλλά κλαίω που θα αποχωριστώ τα πρόβατά μου». Άνοιγε κάποιες φορές το παράθυρο και μονολογούσε. Τότε και ο σύζυγος ειδοποίησε μερικούς να έλθουν να πάρουν την ευχή του. Σε όλους έδινε ο Όσιος πολλές θερμές εγκάρδιες και ωραίες ευχές. Στρεφόμενος προς το ανδρόγυνο που τον διακονούσε είπε «Εσύ να τιμάς τον άνδρα σου και εσύ τη γυναίκα σου». Στη σύζυγο είπε για τελευταία φορά
τα χείλη σου ποτέ να μην τα βάφεις. Τσάντα στην εκκλησία να μην κρατάς και μάλιστα στον νόμο. Δεν τους πέρναγε από το νου ότι θα αναχωρήσει από τη ζωή τόσο σύντομα. Την παραμονή της εκδημίας του, γνωρίζοντας καλά το τέλος του, ζήτησε από τη φιλική του οικογένεια να αναχωρήσει για το χωριό της. «Πάτε τώρα στο χωριό και πάλι θα έρθείτε», τους είπε. Έφυγαν πράγματι και τα χαράματα ανεπάφθη και πάλι επέστρεψαν. Είχε πει «Οι γυναίκες να φορούν άσπρες μανδύλες και οι κοπέλες άσπρες κορδέλες». Έτσι έκαναν στις δύο κόρες τους. Όταν έφτασαν, βρήκαν το νεκρό του σώμα στην εκκλησία, αφρόντιστο, με το τσεμπέρι στο κεφάλι, με την ποδιά δεμένη στη μέση του και με το ζωστικό του. Το πρόσωπό του ήταν υπέροχα γλυκό και ήρεμο, καθόλου χλωμό, απλά σαν να κοιμόταν γαλήνια. Αυτή τη ζωντανή γλυκύτατη έκφραση της μορφής του δεν τη λησμονούν. Η εκεί ευλαβέστατη γιαγιά δεν άφησε κανέναν να τον ντύσει. Ο Όσιος είχε ζητήσει το έργο αυτό να το κάνει ο Κυρδημήτρης. Τον βοήθησε και ο Κυρθανάσης. Πήγαν στον Σεβασμιότατο να του αναφέρουν τις τελευταίες επιθυμίες του Οσίου. Ο Σεβασμιότατος, επηρεασμένος από κάποια πρόσωπα, ήταν σε όλα αρνητικός. Έτσι, ετοίμασε έναν πρόχειρο φέρετρο που το έντυσαν εσωτερικά με μαύρο ύφασμα και το στήριξαν σε δύο καρέκλες κάτω από τον πολυέλαιο της εκκλησίας. Τη νύχτα οι γυναίκες έκαναν αγρυπνία δίπλα στο λείψανό του. Το πρωί έγινε η ταφή του. Τελικά ο Σεβασμιότατος πίστηκε από τον πατέρα Βασίλειο και ήλθε στην εξώδια ακολουθία. Έβγαλαν το νεκρό σώμα του Οσίου με το φέρετρο για να το πάνε στον τάφο. Τελευταία στιγμή ξαναπαρακάλεσαν το Σεβασμιότατο και επέτρεψαν να αφαιρέσουν το φέρετρο. Τύλιξαν τον Όσιο με τον ωραίο μανδύα του με τους χρυσούς αγγέλους. Την ώρα που τον τοποθετούσαν στο μνήμα, έφυγε ο αέρας από το πρόσωπό του και οι παρευρισκόμενοι τον είδαν που ήταν οχρό και φωτεινό και τα χείλη του κατακόκκινα. Ευχαρίστησαν πολύ το Θεό που τους το αξίωσε στη ζωή τους να γνωρίσουν ένα αληθινό και μεγάλο Άγιο. Όσιος έλεγε «Αυτό το μέρος θα ερημώσει, γιατί κανένας από εδώ δεν είναι άξιος να μπει μέσα, αλλά μετά θα έρθουν άλλα πρόβατα από έξω και θα το αξιοποιήσουν». Τότε που τα έλεγε τους φαίνονταν ακατανόητα τα λόγια του. Αργότερο όμως κατάλαβαν την αλήθεια του περιεχομένου τους. Επαληθεύθηκαν όλα, γιατί ήταν από Θεού τα λεγόμενά του. Όπως αναφέραμε, Όσιος ειδοποίησε τα πνευματικά του τέκνα να πάνε να λάβουν την τελευταία ευχή του. Μία γυναίκα από την Οικίσιανη πήρε την άδεια του συζύγου της και παρά το ότι δεν είχε να πληρώσει ούτε το αντίτιμο του εισιτηρίου για το λεωφορείο, πήρε δανεικά και έτσι πήγε στο μοναστήρι. Όσιος ήταν άρρωστος στο κρεβάτι. Ανασηκώθηκε λίγο και την καλοδέχθηκε. «Έλα, Γεύριμ, έλα, εσύ με στέρηση ήρθες». Ο Παπασταύρος τελούσε το ευχέλαιο στην εκκλησία. Ήταν αρκετοί εκεί. Μερικές από τις γυναίκες ήταν νοσοκόμες από τη Δράμα. Όπως ήταν όλοι μαζεμένοι γύρω του, σε μια στιγμή σήκωσε τα χέρια του ψηλά και στρεφόμενο στην εικόνα της Παναγίας την παρακάλεσε θερμά. «Της ευσπλαχνίας την πύλην άνοιξον ημίν ευλογημένη Θεοτόκε». Τρεις φορές το επανέλαβε μετά δακρύων. Κατόπιν έφυγαν οι πολλοί. Έμειναν τη νύχτα μόνο 7 γυναίκες. Η μάνα Αργυρό που χρόνια τον φρόντιζε με πολύ αγάπη μπήκε στο κελί του και βλέποντας το παράθυρό του ανοιχτό του είπε «Πάτερ, θα κρυώσεις, γιατί το άνοιξες το παράθυρο». «Μάνα Αργυρό, ήρθε άγγελος Κυρίου να με πάρει και εγώ τον παρακάλεσα να μ' αφήσει λίγες ημέρες για να ειδοποιήσω τα πνευματικά μου παιδιά». Μου είπε ακόμη «Άμα θα πεθάνω, όσοι θα είναι εδώ όλοι να φορούν άσπρες μαντήλες, γιατί θα είναι γύρω μου άγγελοι και η Παναγία, να μην βλέπει τα μαύρα και λυπηθεί». Με συγκίνηση και δάκρυα τα έλεγε κατόπιν η γιαγιά Αργυρό. Ο Όσιος Γέροντας έδωσε και τις τελευταίες του οδηγίες. «Κανένας καθισμένος μέσα στην εκκλησία.
όρθιοι να είστε και να βγάλετε 7 φούρνους ψωμιά και 5 καζάνια φαγητό. Από το καλαμπάκι, τη φτελιά, το φωτολίβος και τη δράμα έφεραν ψωμιά για να φάει ο κόσμος. Ήταν πάρα πολύς ο κόσμος. Αργά το βράδυ άφησαν τον Όσιο να ησυχάσει και πήγαν στον ξενώνα. Εκεί ήταν ένα μεγάλο δωμάτιο με πολλές εικόνες και έκαναν το απόδειπνο. Όταν ήταν καλά ο Όσιος γέροντας, πήγαινε και εκείνος εκεί και τους διάβαζε διάφορες ευχές. Η μάνα Αργυρό επί ώρες διηγείτο για τον θαυμάσιο Όσιο. Τι έβλεπε και τι άκουγε και τι μηνύματα λάβαινε από τον ουρανό και τι έλεγε για τον ουράνιο κόσμο και τη μέλουσα ζωή. Ακούτε να ούτω την γεμέντζεν. Ναι, εσύν μαναχόν ακούτε. Αμάν, εγώ την γεμέντζεν ακούγω κι ασύν λαλίανε δε ανάμεσα να έξερετε ντόθα μας τα πράγματα ελέπω. Έριζαμ, εσύ να τα καμίαν κηδέτε τα. Ήνταν κι αν λέγω σας τη δένα σα τα κυθάγρικα. Ει Θεέ μου, αούτα τα χάταλαμ, αδά εγενέθα. Ας έχνε την ευχή μου, αδά αστρανίνε κι αδά αστάφκουνα. Εμάς το έβρεν η κατάρα σα τα ευλοία να γίνεται. Η χαλαρδία ντε χάλασεν τε μέτερα τα τεμέλια το τελευταίο να εν. Hey, πουλόπαμ, εμάς πεγενέθαμε και ζήσαμε σε εκείνα τα αγιασμένα τα χώματα όμπου εφέκαμε αλουτρούιτα τα ταφεία τα ποθαμενία μου και κλειδωμένα και χαλασμένα το σπίτια και τα εγκλεσία σε μου. Εμάς εκείνα τα χώματα λαλούνε μας. Αδά ζούμε και ο νους μου και ο συλλογισμός μου και η ψυχή μου τα παλαιά τα φωλέα σαραεύνε. Τα χαλασμένα τα φωλέα. Hey, πουλόπα μου, τρανών ευσύν δίγω σας. Τη φωλέα αν το θα χτίζετε, καμία να μη χαλάετε. Hey, Θεέ μου, έναν ψήνε χρωστώσε. Λελεύωσε, έπαρτο. Τσέξερ, πέλκι πετά και πάει κι αναπέεται, εκεί από δεν έρθε. Χωνέρντα πόνια τα μάντα κι από κρυφόν ελπιδάν. Χωνέρντα πόνια τα μάντα κι από κρυφόν ελπιδάν. Όχ, γένε με τον γερόν, εσύρα σε ρήμον την πάτριν. Όχ, γένε με τον γερόν, εσύρα σε ρήμον την πάτριν. Yeah.
σπίτι που μου παράσταρσα πέμενον. Ηλιοπορο σπίτι που μου παράσταρσα πέμενον. Αχ, γενεσί παστανε μίασες που γάρδαμ το κάμεν. Αχ, γενεσί παστανε μίασες την κάρδαμ το κάμενον. Σου άνοιγα ρε γρυμβόσα πετός υψιν θάμενον. Σ' ανοίγμα σε γρυν κίνηξες πόρτα μπερτσινόμεν. Ωχ, σ' ανοίγμα σε γρυν κίνηξες πόρτα μπερτσινόμενον. Σαχτάρ το κοίτες ο χώνονι. Το αποκάμ και το σαχτάρ το κοίτες ο χώνονι. Οχ, τη φωτιά στέψαμε όλο το ιστέρνον. Οχ, και τη φωτιά στέψαμε όλο το ιστέρνονι. Κάποια στιγμή οι γυναίκες έστειλαν τη γιαγιά να δει τι κάνει ο Όσιος. Η απάντησή της ήταν ότι πήγε και κοιμόταν ήσυχα. Τα χαράματα την ξαναέστειλαν. Τότε άρχισε να φωνάζει δυνατά και πονεμένα, σαν πληγωμένη. «Πέθανε! Πέθανε! Τον σκουντώ! Δεν απαντάει, αλλά το σώμα του είναι ζεστό!» Ήταν και μία χείρα ευθυμία. Και με τα πόδια κατέβηκε τότε στη δράμα, για να αναγγείλει ότι ο Όσιος γέροντας ακοιμήθη. Μία γυναίκα, όταν σκόρπισαν οι άλλες γυναίκες, πήγε και έδεσε με ένα μαντίλι τα χέρια του Οσίου και τα ασπάστηκε. Όταν έγινε η κηδεία, τον σήκωσαν ψηλά και τον γύρισαν γύρω από την εκκλησία. Τον έθαψαν ανάμεσα σε δύο κυπαρίσια. Τα κυπαρίσια τον προσκύνησαν. Άλλο πνευματικό του τέκνο αναφέρει πως τις τελευταίες του 40 ημέρες δεν έτρωγε σχεδόν τίποτε. Έτρωγε μόνο κάτι μικρά πικρά αχλάδια, όσο για να βρέχει λίγο το στόμα του. Έλεγε απλά και ταπεινά «Κλάψτε με που φεύγω, αλλά για μένα είναι χαρά και αγαλίαση εκεί που πάω». Όταν ανεπάφθη και τον είχαν νεκρό μέσα στο εκκλησάκι του, κάποιος είδε ένα λοφότινο άγγελο να στέκεται στην άκρη του λιψάνου του. Όσοι άλλοι ήταν άξιοι τον είδαν. Άφησε παράδειγμα Άγιο και ασφαλώς η χαρά του θα είναι να παρακολουθεί την ανωδική πρόοδο των τέκνων του στον δρόμο που βάδισε και υπέδειξε ο τρισμακάριος Όσιος Γέροντας Γεώργιος Κρασλίδης. Αναφέρουμε όλες τις αξιόπιστες μαρτυρίες των επώνυμων πνευματικών του τέκνων γιατί πιστεύουμε ότι παρουσιάζουν ανάγλυφα τον Όσιο βίο του και τη μακαρία εκδημία του, με στοιχεία που διασταυρώνονται και απαληθεύονται, απλά, αδιάσυστα, θαυμαστά και συγκινητικά. Άλλη πνευματική του κόρη αναφέρει πως
λίγες ημέρες πριν αναπαυθεί ο Όσιος, τον επισκέφθηκε στο κελί του με μία θεία της και συνάντησαν και άλλους ανθρώπους εκεί. Ο Όσιος τους είπε «Ζήτησα παράταση λίγες ημέρες ακόμη από τον Τίμιο Πρόδρομο, όμως τελείωσαν και αυτές και τώρα πρέπει να φύγω». Αργά εκείνη την παγερή νύχτα, η πνευματικοκόρη του εκείνη με τη θεία της βγήκαν για λίγο στον αύλιο χώρο. Τότε αντίκρισαν κάτι το μοναδικό και θαυμαστό. Έκθαμβες είδαν το παράθυρο του κελιού του Οσίου να λάμπει από ένα φως άειλο, υπερκόσμιο και δυνατό. Σε λίγο ακούστηκε η μάνα Αργυρό να φωνάζει δυνατά. «Ο γέροντας ακοιμήθη! Ο γέροντας ακοιμήθη!» Πριν από το τελευταίο βράδυ, από νωρίς ο Όσιος είπε «Περιμένω να μου έρθουν κάτι περιστέρια». Πράγματι, σε λίγο ήρθαν μερικές αδελφές νοσοκόμες από το νοσοκομείο της Δράμας. Τότε άρχισε να δίνει ευχές. Όλοι έκλαιγαν. Ευτυχισμένοι όσοι τις άκουγαν. Κάποια στιγμή, όπως ήταν καθισμένος στο κρεβάτι του, έπιασε το χέρι μιας πνευματικοκόρης του και το έβαλε μέσα στις παλάμες του. Της έδωσε ολόψυχες ευχές, αγγελικές, καθώς αναφέρει, και αισθάνθηκε μία πρωτόγνωρη θερμότητα και χαρά. Άλλη πνευματική του θυγατέρα διηγείται με συγκίνηση ότι ο κόσμος στην κηδεία του Οσίου Γέροντος ήταν πάρα πολλής. Όταν έβγαλαν το φέρετρο για να το πάνε στον τάφο, πολλοί άνθρωποι το ακούμπησαν και ήθελαν έτσι να λάβουν την ίστατη ευλογία του. Στον πατέρα της είχε δώσει ο Όσιος τα λειτουργικά του βιβλία που ήταν στα Γεωργιανά λέγοντας «Αυτά για σας είναι άχρηστα, να τα βάλετε στον τάφο μου». Όταν έφτασαν στον τάφο, ο Σεβασμιότατος είπε «Εσύ που κρατάς τα βιβλία, κατέβα κάτω». Ξαναπαρακάλεσαν τότε τον Σεβασμιότατο γιατί ο Όσιος είχε ζητήσει να ταφεί δίχως φέρετρο και την τελευταία στιγμή συμφώνησε και τον έβαλαν στον τάφο δίχως φέρετρο. Την ώρα που τον κατέβαζαν στον τάφο, διπλώθηκε στα δύο. Ήταν μαλακός και ζεστός. Είχε ευκαμψία ζωντανού ανθρώπου. Ο πατέρας τον τακτοποίησε, του σταύρωσε τα χέρια και του έβαλε τα βιβλία του. Έκανε τότε τον λογισμό. «Μα καλά, ζωντανό θαύουν τον γέροντα». Ο Όσιος γέροντας όμως το είχε προείπει. «Όταν θα ακουμπήσει το σώμα μου στο χώμα, θα λυγίσουν τα κυπαρίσια και τότε θα καταλάβετε πως έχω πεθάνει». Πράγματι, εκείνη τη στιγμή όλος ο κόσμος κοίταξε ψηλά και είδε τα κυπαρίσια να λυγίζουν. Τα είδε και ο Σεβασμιότατος. Μία πρεσβυτέρα ανέφερε πως η πεθερά της κατέβαινε κάθε Πέμπτη στη λαϊκή αγορά της Δράμας. Περνούσε από τον Όσιο Γέροντα και το ρωτούσε τι να φέρει από την αγορά. Μερικές φορές τη ζητούσε φρέσκα καλαμπόκια. Την εβδομάδα που ήταν να κοιμηθεί ο Όσιος, πήγε πάλι να τον ρωτήσει αν θέλει να του φέρει καλαμπόκια. «Αχ, παιδί μου, τα καλαμπόκια τελείωσαν. Άλλο δεν θέλω. Ήρθε το τέλος. Εγώ σε λίγο φεύγω». Το άλλο πρωί άκουσε τη μάνα Αργυρό να φωνάζει «Ο γέροντας εκοιμήθη! Ο γέροντας εκοιμήθη!» Μητέρα και γιος στο χωριό Σύψα σηκώθηκαν πρωί-πρωί για να εργαστούν στα καπνά που είχαν. Ευρισκόμενος στην αυλή του σπιτιού της ο γιος Θεολόγης φώναξε στη μητέρα του «Μάνα! Μάνα! Κοίτα στο μοναστήρι ένα φως!» Μία λάμψη κατέβηκε από τον ουρανό και πάλι ανέβηκε ψηλά. Ένα τέταρτο της ώρας μετά χτύπησε η καμπάνα πένθυμα για να αναγγείλει την κοίμηση του Οσίου. Όσιος του είχε πει «Θεολόγη παιδί μου, αν δεν λυγίσουν τα κυπαρίσια δεν είμαι πεθαμένος. Αν λυγίσουν, να ξέρεις, πέθανα. Τρεις αρχιερείς θέλω να με κυδέψουν και τρεις ημέρες να με κρατήσετε». Ο Σεβασμιότατος όμως, όπως λέγουν, δεν πίστεψε στην οσιότητά του και τον είχε για ένα απλό τσομπανάκο. Όταν είδε τόσα αυτοκίνητα και πάνω από 2.000 κόσμο, είπε «Συγχωρέστε με, μεγάλο σφάλμα έκανα». Και σε αυτό το σημείο, αγαπητοί ακροατές,
θα διακόψουμε και τη σημερινή μας εκπομπή και θα συνεχίσουμε πρώτα ο Θεός την επόμενη. Οι πρεσβείες του Αγίου Γεωργίου να είναι με όλους μας. Χαίρετε. Ο Άγιος του Πόντου, Γεώργιος Χασλίδης. Ο μεγάλος ασκητής των δακρύων, της προσφυγιάς και της ελπίδας. Μία ταπεινή αναφορά του Ράδιο Ελπίδα στη θεάρεστη ζωή και τις διδαχές του Οσίου Γεωργίου του Χασλίδη. Επιμέλεια και παρουσίαση Σύρμου Ζιάβρου.